Για να σε δω ρε ψαρά. Θα τα ανεβάσουμε, μη φοβάσαι. Α, ωραίο είναι. Ένα το μετζοκρατάκι, το πρώτο του ψάρι. Ναι, περίμενε, έρχομαι. Έλα. Ωραίος. Θα σε δω να το ξαγάρι το παλιέρα. Δεν το πιο μέσα. Τι κάνεις να πεις μπάρες. Δεν το βρω πιο μέσα. Δεν το να χρειάζεται αυτό το έχει τώρα. Δευτέρη θα σε βρεις στα τούρτικα. Κάσε να φας ξύλο. Κάτω.